Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farm Revolution. Σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω ένα ηλεκτρικό ψαλίδι κλαδέματος της εταιρείας Vesco, το μοντέλο X40 Superfast. Το ψαλίδι μπαταρίας που προανέφερα ουσιαστικά πρόκειται για το μεγαλύτερο μοντέλο των κλαδευτικών ψαλιδιών που διαθέτει η εταιρεία Vesco, μιας και έχω αναφέρει και σε άλλα βίντεο ότι η εταιρεία Vesco είναι μια ιταλική εταιρεία όπου εξειδικεύεται στην κατασκευή επαγγελματικών εργαλείων κλαδέματος. Έτσι λοιπόν και το σημερινό ψαλίδι κλαδέματος παρουσιάσω πρόκειται για ένα επαγγελματικό εργαλείο καθαρά με πολύ καλά τεχνικά χαρακτηριστικά και αυτό που το κάνει να ξεχωρίζει είναι πραγματικά οι πολύ γρήγορες κοπές που μπορεί να κάνει. Εκτός από τις πολύ γρήγορες κοπές, έχει τη δυνατότητα να επιλέξουμε δύο επιλογές ανοίγματος των λεπίδων, έχει τη δυνατότητα να κάνει προοδευτική κοπή και η μέγιστη διάμετρο κοπής που μπορεί να κόψει είναι τα 40 χιλιοστά διάμετρο. Επίσης έχουν μάλλον καλύτερα χρησιμοποιηθεί υψηλής ποιότητας υλικά για την κατασκευή του, οπότε ας περάσουμε να δούμε από τι υλικά είναι κατασκευασμένο, αλλά και πιο αναλυτικά τα τεχνικά του χαρακτηριστικά. Διαθέτει ένα μηχανικό σώμα από σφυρίλατο αλουμίνιο, όπου είναι επεξεργασμένο σε CNC και έχει εγγύηση εφόρου ζωής. Το μοτέρ που χρησιμοποιεί είναι εξαιρετικά μικρό με επικλινικό μυωτήρα. Η μετάδοση από το μοτέρ γίνεται με υλικοειδή λοξά γρανάζια, όπου είναι αθόρυβα και πολύ ανθεκτικά. Το ψαλίδι έχει σχεδιασμό εργονομικό, όπου το κέλυφος είναι κατασκευασμένο από αθρακονήματα. Επίσης διαθέτει μαλακή λαβή αφής, όπου έχει μια πολύ καλή εφαρμογή στο χέρι μας και δεν γλιστράει. Οι λεπίδες είναι κατασκευασμένες από θερμή σφυριλατημένη μονάδα λεπίδας από χάλιβα χρωμίου και βαναδίου. Στο μηχανισμό των λεπίδων υπάρχει ένα εξωτερικό νίπελ λίπανσης, όπου πολύ εύκολα μπορούμε να κάνουμε λίπανση στο κέντρο των λεπίδων. Επίσης διαθέτει ένα πλαϊνό καπάκι που είναι πάρα πολύ εύκολο να το βγάλουμε για να κάνουμε εύκολη την συντήρησή μας, είτε για να κάνουμε λίπανση στην λεπίδα ή αντικατάστασή της. Το μοτέρ που χρησιμοποιεί το ψαλίδι είναι τύπου brushless και έχει ισχύ 450W. Όπως αναφέραμε, διαθέτει διπλή λειτουργία επιλογής ανοίγματος των λεπίδων με μέγιστη διάμετρο κοπής τα 40 χιλιοστά. Επίσης, διαθέτει προοδευτική ταχύτητα κοπής. Η μπαταρία που χρησιμοποιεί είναι στα 36V και έχει χωρητικότητα 4 αμπερόρια. Το βάρος του ψαλιδιού είναι 850 γραμμάρια και αφορά μόνο το ψαλίδι χωρίς την μπαταρία, καθώς η τροφοδοσία του ψαλιδιού γίνεται μέσω ενός καλωδίου. Η φόρτιση της μπαταρίας σε μία μισή ώρα έχουμε 80% φόρτιση και σε 2 ώρες έχουμε πλήρης φόρτιση. Αφού αναλύσαμε τα υλικά που είναι κατασκευασμένο το ψαλίδι αλλά και τα τεχνικά του χαρακτηριστικά, ας περάσουμε να δούμε και το ψαλίδι μας από κοντά πώς είναι. Θα το παραλάβουμε σε αυτήν εδώ τη συσκευασία που είναι ένα σακίδιο, όπως όλα τα εργαλεία μπαταρίας της εταιρείας Vesco. Έρχονται σε αυτήν εδώ την εξαιρετική συσκευασία που είναι ένα σακίδιο. Οπότε όταν ανοίξουμε τη συσκευασία μας θα βρούμε εδώ είναι ουσιαστικά η θήκη του ψαλιδιού που το φοράμε στην ζώνη μας και εδώ κρέμεται για να βάζουμε μέσα το ψαλίδι. Εδώ είναι κάποια μικροεργαλεία που χρειαζόμαστε για να κάνουμε συντήρηση το ψαλίδι. Εδώ πέρα τοποθετούμε ουσιαστικά την μπαταρία του ψαλιδιού και με το καλώδιο αυτό το συνδέουμε στο πίσω μέρος του ψαλιδιού για να τροφοδοτήσουμε το ψαλίδι. Εδώ έχουμε έναν ουσιαστικά τάχη φορτιστή για να φορτίζουμε την μπαταρία. Εδώ είναι η μπαταρία, όπως είπαμε, στα 36V με 4 αμπερόρια χωρητικότητα, όπου είναι λιθίου. Και εδώ έχουμε το ψαλίδι, πραγματικά πολύ καλή ποιότητα. Τα πλαστικά και όλα τα υλικά εδώ που πιάνουμε έχουν μια εξαιρετική αφή. Οι λεπίδες φαίνονται να είναι πολύ ενισχυμένες και έχουμε εδώ τα απαραίτητα δικαιολογητικά, τις οδηγίες χρήσεως, εγγύηση και γενικά τα χαρτιά του ψαλιδιού μας. Οπότε πιστεύω πλέον ότι είμαστε έτοιμοι να πάμε να κάνουμε και τις απαραίτητες δοκιμές. Πάμε!
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, τα προσωπικά μας συμπεράσματα. Με το που πιάσουμε το ψαλίδι στα χέρια μας, αμέσως καταλαβαίνουμε ότι η ποιότητα κατασκευής του είναι πολύ υψηλή και σίγουρα πρόκειται για ένα καθαρά επαγγελματικό ψαλίδι μπαταρίας. Είναι πάρα πολύ γρήγορο, κάνει πολύ γρήγορα κοψίματα όπως φάνηκε και στην πράξη. Οι λεπίδες είναι από πολύ ενισχυμένο υλικό, μέταλλο δηλαδή, φαίνονται πολύ ενισχυμένες. Πραγματικά μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε είτε σε αμπελώνες, οπορώνες ή σε κάποια άλλη δεντροκαλλιέργεια, καθώς οι δυνατότητες του είναι πολύ υψηλές. Δεν ζορίστηκε σε οτιδήποτε κι αν ήθελα να κόψω. Κάναμε κοπές και σε ξύλο ελιάς με πολύ καλά αποτελέσματα. Και επίσης ξέχασα να αναφέρω στα τεχνικά χαρακτηριστικά ότι η αυτονομία του ψαλιδιού είναι στις 8 ώρες με τη συγκεκριμένη μπαταρία, οπότε μας φτάνει σίγουρα για μία μέρα στο κλάδεμα. Επίσης η μπαταρία στηρίζεται πάνω στην ζώνη που φοράμε στη μέση μας. Το βάρος είναι περίπου 1165 γραμμάρια αν θυμάμαι καλά, οπότε δεν μας κουράζει, καθώς η τροφοδοσία του ψαλιδιού γίνεται μέσω ενός καλωδίου και το ψαλίδι είναι πάρα πολύ ελαφρύ και το κάνει ιδανικό για πολύ ώρη χρήση. Ένα ακόμα βίντεο έφτασε στο τέλος του, όπου είδαμε ένα ηλεκτρικό ψαλίδι κλαδέματος από την εταιρεία Vesco. Αυτό που το κάνει να ξεχωρίζει σίγουρα είναι η εξαιρετική ποιότητα κατασκευής του, τα πολύ καλά τεχνικά του χαρακτηριστικά, είναι πάρα πολύ γρήγορο, κάνει δηλαδή πολύ γρήγορα κοψίματα, είναι ελαφρύ, άρα ιδανικό για πολύ ώρη χρήση. Σίγουρα καλύπτει όλες τις προδιαγραφές που πρέπει να έχει ένα επαγγελματικό εργαλείο κλαδέματος. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην εταιρεία Pythagora Spray και την παραχώρηση του συγκεκριμένου ψαλιδιού για τις ανάγκες του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε, κάτω δεξιά, πατάτε το κουμπάκι που λέει εγγραφή και τύπα το καμπανάκι, ώστε να ενημερώνεστε για ό,τι καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας!